Μία νέα μελέτη δείχνει ότι ορισμένα είδη λιχίνων που συναντώνται στον πλανήτη μας μπορεί να είναι αρκετά σκληρά για να επιβιώσουν στον Άρη. Μία επιστημονική ομάδα εξέθεσε 2 είδη λιχίνων σε ακτινοβολία παρόμοια με του Άρη, στα πλαίσια ενός εργαστηριακού πειράματος. Οι ερευνητές διαπίστωσαν ότι αυτές οι γήινες μορφές ζωής επέζησαν. Ο Άρης είναι μια γιγάντια έρημος με ελάχιστη ατμόσφαιρα, χαμηλές θερμοκρασίες και χωρίς υγρό νερό στην επιφάνειά του. Αλλά ένα εξίσου μεγάλο εμπόδιο για την υποστήριξη ζωής είναι η έλλειψη ισχυρού μαγνητικού πεδίου, που προστατεύει από τον συνεχή βομβαρδισμό της ιονίζουσας ακτινοβολίας από τις κοσμικές ακτίνες και τις ηλιακές εκλάμψεις. Αυτές θα μπορούσαν να βλάψουν τα ζωντανά κύτταρα και να μεταλλάξουν το DNA. Σύμφωνα με τη νέα μελέτη, οι λιχίνες θα μπορούσαν να επιβιώσουν σε αυτές τις ακραίες συνθήκες. Αυτές οι υβριδικές μορφές ζωής, οι οποίες δεν θεωρούνται αληθινοί οργανισμοί, συνεργάζονται για να παραμείνουν ζωντανές και πολλές είναι ακρεόφιλες, αντέχοντας την απουσία ενυδάτωσης και στις ακραίες θερμοκρασίες για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Μερικά είδη έχουν επιβιώσει ακόμη και όταν εκτίθενται άμεσα στο κενό του διαστήματος. Συγκεκριμένα, οι ερευνητές εξέτασαν πώς τα 2 είδη λιχίνων αντέδρασαν στην ιονίζουσα ακτινοβολία υπό συνθήκες Άρη. Για να γίνει αυτό, οι λιχίνες τοποθετήθηκαν σε έναν εξειδικευμένο θάλαμο που αναπαράγει την ατμοσφαιρική πίεση, τις θερμοκρασίες και τη σύνθεση στον κόκκινο πλανήτη. Βομβάρδισαν τις λιχίνες με αριανή ακτινοβολία και είδαν ότι και τα 2 είδη μπόρεσαν να παραμείνουν μεταβολικά ενεργά καθ' όλη τη διάρκεια των δοκιμών. Το ένα ήταν πιο ανθεκτικό, γεγονός που υποδηλώνει ότι ορισμένες λιχίνες θα ταιριάζουν καλύτερα στις συνθήκες του Άρη. Ωστόσο, είναι απίθανο να επιβιώσει κάποιο είδος στον Άρη για μεγάλες περιόδους, καθώς δεν υπάρχει υγρό νερό στην επιφάνεια, το οποίο χρειάζονται όλες οι μορφές ζωής της γης. Ωστόσο, η μελέτη αυτή δείχνει ότι η ζωή μπορεί να είναι πιο ανθεκτική από ό,τι νομίζαμε. Αν ένα τέτοιο ταπεινό είδος τα καταφέρνει στον Άρη, τότε ίσως δεν είναι και τόσο απίθανο να έχει υπάρξει ή να υπάρχει κάποια άλλη απλή μορφή ζωής εκεί. Αυτά τα πειράματα γίνονται με σκοπό να δούμε τι χρειάζεται ένας οργανισμός για να μπορεί να αντέξει στον κόκκινο πλανήτη, δεδομένου ότι κάποια στιγμή μπορεί να χρειαστεί να απικήσουμε τον Άρη.